Ραγδαίες είναι εξελίξεις στο Ισραήλ, όπου η κατάσταση παραμένει έκρηθμη και συνεχίζονται τα εκατέρωθεν χτυπήματα με ρουκέτες και πυράβλους από τη Χαμάς και από τους Ισραηλινούς, τα οποία έχουν ήδη στοιχήσει τη ζωή σε πολλούς άμαχους και των δύο πλευρών. Έτσι, όπως αναφέρουν ξένα μέσα ενημέρωσης και κυρίως Ισραηλινά, όπως η ιστοσελίδα eNet News, μετά την απόψινή ενημέρωση του Υπουργικού Συμβουλίου Ασφαλείας από τον Πρωθυπουργό Μπενιαμίν Νετανιάχου ότι το Ισραήλ απέρριψε και επίσημα την πρόταση της Χαμάς για κεχηρία, η οποία προωθήθηκε διαμέσου του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, το Συμβούλιο αποφάσισε και ενέκρινε ένα σχέδιο εντατικοποίησης των στρατιωτικών επιθέσεων εναντίον της Χαμάς και των στόχων της Ισλαμικής Τζιχάντ στη λωρίδα της Γάζας, δείχνοντας έτσι ότι το Ισραήλ έχει πάρει πάρα πολύ σοβαρά τις σφοδρές επιθέσεις που δέχτηκε από τη Χαμάς και οι οποίες έσπηραν τον δρόμο στους πολίτες του. Μάλιστα, είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα είπε μέλος του Συμβουλίου και τα οποία αναφέρει δημοσίευμα της ιστοσελίδας. Πιο συγκεκριμένα, το μέλος δήλωσε: «Η εκστρατεία έχει πολύ δρόμο μπροστά της. Ό,τι δεν κάνουμε τώρα θα πρέπει να το κάνουμε σε 6 μήνες ή σε 1 χρόνο από τώρα. Το Ισραήλ δεν θα σταματήσει και δεν έχει κανένα ενδιαφέρον να σταματήσει. Όλα κινούνται προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα ενεργούμε μέχρι να παραδεχτούν ότι το άνοιγμα πύρ ήταν λάθος, όπως έκανε ο αρχηγός της Χεσμολάχ, Χασάν Νασράλα, μετά το δεύτερο πόλεμο του Λιβάνου το 2006. Όταν θα έχουμε χτυπήσει όλους τους στόχους μας και η άλλη πλευρά ακόμη δεν έχει παραδοθεί, θα ξεκινήσουμε μια χερσαία επιχείρηση παρόλο που δεν την επιδιώκουμε». Δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο ότι το Ισραήλ είναι ενωμένο και αποφασισμένο και θα το πάει μέχρι το τέλος. Ενδιαφέρον είχαν επίσης και δηλώσεις ανώτερων αξιωματούχων, οι οποίοι είπαν πως δεν τους εξέπληξαν οι ικανότητες της Χαμάς. Πιο συγκεκριμένα δήλωσαν: «Δεν μας εξέπληξε ούτε η ποσότητα των ροκετών, ούτε οι δυνατότητές τους. Περισσότεροι από 1000 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν από τη λωρίδα της Γάζας στο Ισραήλ και το 1 τρίτο έπεσε μέσα στη Γάζα. Από τους υπόλοιπους 700, οι μισοί έπεσαν σε ανοιχτές περιοχές και το 90% των υπόλοιπων 300 πυράβλων αναχαιτίστηκαν». Αναφερόμενος φυσικά στο αντιπυραυλικό σύστημα Iron Dome, το οποίο κατάφερε και αναχέτησε τις περισσότερες ρουκέτες. Αυτό όμως που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι το Ισραήλ είναι αποφασισμένο και δεν θα διστάσει να προχωρήσει ακόμα και σε χερσαία επιχείρηση, ώστε να τελειώνει μία και καλή με τη Χαμάς. Τη Χαμάς που μιλάει με την τουρκική κυβέρνηση και το Ιράν. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε, εμείς οι Έλληνες.